Λοιπόν, μου ήρθε ένα παιδάκι το οποίο έχει μία σχετική βλεσσότητα στα κάτω άκρα. Δεν είναι ένα παιδί το οποίο θα το έβαζα σε θεραπευτική παρέμβαση, όμως έδωσα ασκησιολόγιο και είμαι εδώ λοιπόν για να σας δείξω ακριβώς τι συμβαίνει όταν το πόδι δεν πατάει σωστά. Εδώ έχω διορθώσει λοιπόν τα πέλματα, βλέπετε πως είναι ο σωστός τρόπος να πατήσει το πόδι, βλέπετε δεξιά ότι πατάει λάθος, αριστερά του το διορθώνω και διορθώνω τώρα και τα δύο πόδια και τον βάζω να σηκωθεί σε μύτες για να δω αν η ποδική καμάρα έχει σχηματιστεί σωστά. Το παιδί είναι 5 χρονών, πηγαίνει νηπιαγωγείο και η μαμά το έφερε γιατί έτσι κι αλλιώς κάνει το αδερφάκι, οπότε ήθελε μια γνώμη για το πώς κινείται, πώς περπατάει και τι πρέπει να κάνουν. Επειδή γνωρίζουν από το αδερφάκι, τα παπούτσια του είναι σωστά και πάμε να δούμε λοιπόν πώς μπορούμε να διορθώσουμε και πώς στέκεται αυτό το παιδί και το τι πρέπει να κάνει για να στέκεται σωστότερα. Η άσκηση που του δίνω είναι να σηκώνεται στις μύτες. Χαριτολογώντας λοιπόν μου είπε η μαμά με απαγορεύει να περπατάω στις μύτες. Και του είπα ναι, δεν είναι περπάτημα, είναι στάση. Οπότε αυτό είναι μια άσκηση την οποία θέλω να την κάνεις. Και εδώ θέλω να πω ότι άλλο στέκομαι στις μύτες και άλλο περπατάω σε μύτες. Έτσι έχει μια διαφορά. Το να στέκομαι σε μύτες πρέπει να μπορώ να το κάνω. Το να περπατάω σε μύτες πρέπει να μπορώ να το κάνω. Το θέμα είναι να μην το επιλέγω όλη την ημέρα ως βάδιση και ως πρότυπο βάδισης, έτσι. Εδώ του δίνω κάποιες οδηγίες έτσι ώστε να στέκεται με σφιχτή κυλίτσα, με σφιχτό ποπό, γιατί βλέπετε ότι έχει την τάση να έχει μια χαλαρή στάση, όπου βγαίνει μπροστά η κοιλιά και η ώμη είναι σε μια κυφωτική θέση. Δίνω λοιπόν έναν τρόπο έτσι ώστε να σφίγγει λίγο τον κορμό, να είναι πιο σωστή η στάση του και το πώς στέκεται και το πώς κινείται. Λοιπόν, πάμε στο ασκησιολόγιο, είμαστε στα 4, το ένα ποδαράκι μπροστά, το άλλο πόδι στηρίζεται στα δάχτυλα και του ζητάω να σηκώσει το γόνατο ψηλά, έτσι ώστε εκτός από το ότι δημιουργείται πολύ ωραία μία ποδική καμάρα, έχουμε διάταση των οπίστιων μυριαίων μαζί με το γαστροκνήμιο και τον υποκνημίδιο και δουλεύουμε σε μία τέτοια θέση έτσι ώστε να πάρουμε πλήρη επιμήκυνση αυτών των μειών. Και φυσικά δουλεύουμε και τα δύο πόδια, μία από τη μία μεριά το κάνουμε, μία από την άλλη, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δώσουμε σωστά και ισομερώς τις διατάσεις μας και τον τρόπο που πρέπει να λειτουργεί αυτό το παιδί ενάντια στη βαρύτητα με σωστό τρόπο, έτσι ώστε να μην έχουμε αποκλίσεις. Βλέπετε ότι το χέρι μου είναι εκεί, έτσι ώστε να δώσω ακριβώς το πώς πρέπει να λειτουργήσει αυτή η κίνηση υπέρ του. Μια άλλη θέση στην οποία βοηθάω για να κάνω έξω στροφή ισχύων αλλά και στροφή κορμού είναι αυτή. Από τα 4 λοιπόν του ζητάω να βοηθήσει να κάνει στροφή χωρίς να φύγουν τα χέρια από τη θέση τους. Είναι πολύ σημαντικό τα χέρια να μείνουν εκεί που βρίσκονται έτσι ώστε η στροφή να γίνει μεταξύ ομικής ζώνης λεκάνης και απαγωγής ισχύου. Έτσι, και από τις δύο πλευρές πάντα όλες οι ασκήσεις για να έχουμε ισορροπία κινητική και από τις δύο πλευρές. Στην επόμενη άσκηση λοιπόν του ζητάω να έρθει στα γόνατα και θέλω να κρατήσει την ισορροπία του έτσι ώστε να δημιουργήσω σωστή οργάνωση μεταξύ λεκάνης κορμού και ισχύων. Είναι πολύ βασικό, πολύ σημαντικό, πολύ θεμελιώδες αυτό που του ζητάω να κάνει. Γιατί όσο περισσότερο κρατάει σφιχτή την κοιλιά και τον ποπό, τόσο περισσότερο το μπλοκ λεκάνης ισχύων και κορμού οργανώνεται πλήρως και φυσικά η ισορροπία στην όρθια και η στάση του βελτιώνεται. Εντάξει. Βλέπετε ότι κάποιες φορές χάνει την ισορροπία του, αλλά τον βοηθάω και την διατηρεί. Εδώ είναι η επόμενη άσκηση. Βάζω τα ποδαράκια σε μύτες και του ζητάω να σηκώνεται και να τεντώνει τα γόνατα, το οποίο του είναι δύσκολο γιατί πραγματικά επειδή υπάρχει έτσι μια σχετική βράχυνση στους οπίστιους μυριαίους και στον γαστροκνήμιο και υποκνημίδιο, σχετική όμως, έτσι δεν είναι πάρα πολύ έντονη, θέλω να έχω όσο το δυνατόν καλύτερη επιμήκυση σε αυτούς τους μυς, ούτως ώστε να πάρουμε το δυνατόν καλύτερο αποτέλεσμα στην όρθια στάση, γιατί όταν αυτοί οι μυς τραβάνε, τότε κάνει το παιδί λόρδωση και έχει και αυτή την κυφωτική στάση.